αλλά και πολλοί άλλοι συνάδελφοι Έλληνες ευρωβουλευτές από τηλέφωνα και όχι μόνο σας λέω από δημοσιογράφους, από πρακτορία που ζητούσαν να μάθουν τι γίνεται και την άποψή μας, αλλά από πάρα πολύ κόσμο. Γιατί ακριβώς εδώ πρόκειται για το θέμα της δημόσιας πληροφόρησης, δημόσιας ενημέρωσης. Δεν είναι απλώς ένα θέμα μιας συντεχνίας, ότι η κυβέρνηση πήρε κάποια μέτρα απέναντι σε μια συντεχνία. Εδώ πήρε μέτρα τα οποία είναι πρωτοφανή, θα έλεγα. Δεν έχει ξανακλείσει δημόσια τηλεόραση πουθενά. Και πάρθηκαν μέτρα από αυτούς που ήταν συμμέτοχοι στο πρόβλημα. Για μερικές μέρες στο BBC επί Μάργαρετ Θάτσερ. Ναι, αλλά πάνω σε μια σύγκρουση, αλλά δεν αποφασίστηκε ότι θα κλείσει η δημόσια τηλεόραση, θα μοιραστεί η περιουσία της. Ναι, μπορεί να ήταν για τιμωρία, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς τι είχε γίνει, αλλά αυτό ότι βγαίνει ο κυβερνητικός εκπρόσωπος και μιλάει. Και το ότι έγινε σε μια τόσο ταραγμένη περίοδο. Σε μια ταραγμένη περίοδο, αλλά βγαίνει ένας κυβερνητικός εκπρόσωπος, ο οποίος έχει την ευθύνη για πολλά από τα πράγματα που έχουν συμβεί στην κρατική τηλεόραση και περιγράφει αυτά που έκαναν οι κυβερνήσεις οι προηγούμενες και τα λέει σαν να τα έκανε κάποιος άλλος. Δηλαδή να έρθει κάποιος από άλλο πλανήτη, έκανε αυτά που έκανε στη δημόσια τηλεόραση και μετά επικρίνει τους εργαζόμενους ή τους δημοσιογράφους. Αυτά είναι τρελά πράγματα. Αλλά νομίζω ότι το μεγαλύτερο λάθος της κυβέρνησης είναι ότι δεν εκτίμησε ότι θα υπάρξει γενικευμένη κατακραυγή από την Ευρώπη. Ακριβώς αυτό ήθελα να πω. Νομίζαν ότι θα λειτουργήσει ο συμβολισμός, ότι έχουμε μια κυβέρνηση που παίρνει μέτρα. Λειτουργήσε εντελώς ανάποδα, σας διαβεβαιώνω, σε όλη την Ευρώπη. Όλα τα μέσα ενημέρωσης, αλλά όχι μόνο τα μέσα ενημέρωσης, τα πολιτικά κόμματα, οι κοινωνικοί φορείς έχουν πραγματικά σοκαριστεί με το τι συμβαίνει. Δεν είναι τυχαίο ότι εγώ από την πολιτική μας ομάδα, η Ρεμπέκα Χάρμς, ήρθαμε χθες το βράδυ. Θα έρθει ο Ντανιέλ Κομπετίτ, όπως λέγατε πριν. Βεβαίως. Κλειστά τα μικρόφωνα. Τη μισή μέρα είμαστε εδώ πέρα με τη συμπρόεδρο της ομάδας των Πρασίνων. Η Ρεμπέκα Χάρμς είναι και Γερμανίδα ευρωβουλευτής βέβαια των Πρασίνων, αλλά ήταν και σε δημόσια τηλεόραση, ήταν στο Διοικητικό Συμβούλιο, αλλά ήταν και δημοσιογράφος. Και αυτά που άκουσα εδώ πέρα που συζητήσαμε και με τους εκπροσώπους των εργαζομένων και τους δημοσιογράφους και ανθρώπους εδώ μέσα ήταν σοκαριστικά για την ίδια. Δηλαδή, αυτό που έλεγε είναι ότι δεν είναι δυνατόν να συμβαίνουν αυτά σε μια κρατική τηλεόραση. Πω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Η δημόσια τηλεόραση στη Γερμανία δεν υπάρχει περίπτωση ο υπουργός ή η γραμματής του ή η γενική γραμματής να στείλουμε φαξ, θα πείτε αυτή την είδηση, θα πάρετε αυτούς να τους διορίσετε, θα δώσετε σε αυτούς χρήματα. Αυτά δεν συμβαίνουν σε καμιά ή κρατική ή δημόσια τηλεόραση. Δηλαδή θα είναι οι δημοσιογράφοι που θα αποφασίσουν πώς θα λειτουργήσει το σύστημα της πληροφόρησης και δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή η Μέρκελ να πάρει τηλέφωνο και να πει θα πείτε αυτό ή θα πάρει ο τάδε Υπουργός Οικονομικών και θα το κρίνουν οι δημοσιογράφοι. Αυτό έγινε και ένα καλό, κύριε Χρυσόγελε. Αφύπνιση συνειδήσεις. Ναι, αφύπνιση συνειδήσεις και νομίζω ότι είναι και η ώρα της ΕΡΤ να παίξει ένα σημαντικό ρόλο και των δημοσιογράφων και των άλλων κοινωνικών φορέων να παίξει ένα σημαντικό ρόλο στο να αναδιοργανωθεί πραγματικά το σύστημα των μέσων ενημέρωσης στην Ελλάδα σε νέα βάση δημοκρατική, πλουραλιστική και μια βάση αφύπνισης κοινωνίας και αν θέλετε και να βοηθήσει την κοινωνία να βρει μια διέξοδο με ένα δημιουργικό τρόπο απέναντι στην κρίση. Όλο αυτό που συμβαίνει είναι σαν να λέμε ότι η δημόσια τηλεόραση πήρε εντός εισαγωγικών νοπή εντολή. Να συνεχίσει το ρόλο της. Βεβαίως, έτσι πρέπει δεν να είναι? συνεχίσει το ρόλο Γιατί σας. ακούγαμε ότι είμαστε περιθωριοποιημένοι στη συνείδηση του κόσμου, ότι δεν μας βλέπουν, ότι μας πληρώνουν αδίκως. Νομίζω ότι αυτό που συμβαίνει το διαψεύδει πλήρως κατηγορηματικά. Δεν χρειάζονται άλλα επιχειρήματα. Συμφωνώ. Κοίταξε, νομίζω ότι όταν μιλήσει με τον μέσο άνθρωπο, τον πολίτη στον δρόμο, θέλει μια δημόσια τηλεόραση που να μην είναι κυβερνητική τηλεόραση. Θέλει δημόσια τηλεόραση. Πραγματικά, γιατί ο πολίτης πληρώνει για να έχει δημόσια ενημέρωση. Να εξυπηρετεί το δημόσιο συμφέρον να είναι και προς το την δημόσιο πλουραλιστική ενημέρωση. Να έχει πλουραλιστική ενημέρωση, να έχει πολιτικές εκδηλώσεις, να έχει πληροφορίες για το περιβάλλον, για την κοινωνική αλληλεγγύη που γεννιέται σήμερα. Η τηλεόραση είναι μία μικρογραφία της κοινωνίας πάντως. Άρα πρέπει να την αντικατοπτρίζει μέσα από τα προγράμματά της. Και αυτό είναι που διασφαλίζει, γιατί οφείλει να το διασφαλίσει η δημόσια τηλεόραση. Η ιδιωτική τηλεόραση, ακριβώς επειδή είναι μία ιδιωτική επιχείρηση, δεν οφείλει να το διασφαλίσει. Μακάρι να το διασφαλίζει, αλλά δεν το οφείλει. Δεν θα ζητήσουμε δηλαδή ευθύνες από ένα ιδιωτικό μέσο γιατί δεν το έπραξε, ενώ από τη δημόσια τηλεόραση ζητούν ευθύνες οι πάντες. Το πολιτικό σύστημα, η κοινωνία, οι φορείς, οι πολίτες και αυτός είναι ο ρόλος της. Γιατί κοιτάξτε, τη δημόσια τηλεόραση θέλει να την δει και να την ακούσει και ένας που είναι ψηλά σε ένα χωριό
σε ένα ορεινό χωριό και σε ένα μικρό νησί, και είναι και στην Ευρώπη, και είναι και στην Αυστραλία, και είναι στην Αμερική. Και μου λέγανε δημοσιογράφοι δικοί σας ότι είχαν κατακλειστεί από τηλεφωνήματα που ήταν στο Στρασβούργο, στην Ολομέλεια που είχαμε, κατακλείστηκαν από τηλεφωνήματα από όλες τις γωνιές του πλανήτη, γιατί ξαφνικά συνειδητοποίησαν ότι δεν θα υπάρχει ελληνική εικόνα εκεί. Δεν θα ξέρουν τι γίνεται. Δηλαδή αυτό δεν μπορεί να το κάνει ένα κανάλι. Δηλαδή είναι ένα ιδιωτικό κανάλι, δεν θα διαθέσει πόρους για να βλέπει τηλεόραση με κάποιους που είναι στην Αυστραλία. Δεν οφείλει να το κάνει, διότι είναι μια επιχείρηση πάνω απ' όλα. Αυτός είναι ο ρόλος της φυσικά, εφόσον η ενημέρωση δίδεται στους δημοσιογράφους, και εκεί η ενημέρωση οφείλει να είναι και είναι πλουραλιστική, αλλά ως επιχείρηση, στρατηγικές επιλογές δηλαδή ενός ιδιωτικού καναλιού εκπορεύονται από τα συμφέροντα μιας επιχείρησης. Κάτι που δεν συμβαίνει, δεν πρέπει να συμβαίνει και δεν συμβαίνει βεβαίως στη δημόσια τηλεόραση. Να διακόψω και τους δυο σας. Κύριε Χρυσόγελε, παραμένετε στην παρέα μας. Βλέπουμε καθημερινά, εδώ και 3 μέρες, είναι η πληθώρα καλλιτεχνών να υποστηρίζουν και να στηρίζουν αυτή την προσπάθειά μας και αυτόν τον αγώνα μας. Καθημερινά, 7 η ώρα, είναι προγραμματισμένες συναυλίες στον προαύλιο χώρο της ΕΡΤ. Έχουμε ετοιμάσει ένα βίντεο με τη στήριξη των αθλητών. Μπορούμε να το δούμε? Είναι οι συνάδελφοι του αθλητικού ρεπορτάζ, νομίζω. Μάισας των 3 πόντων και η μπάλα έξω. Είναι το τέλος. Η ελληνική ομάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war, you can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. Κρατήσει ο Κάχη και ανεβαίνει στα 185, περνάει πρώτο. Master, don't wait for love. Η ελληνική ομάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. And the world's gonna know your name. Ο Κεντέρης είναι πρώτος. Μην λυγίσεις, Σπύρο, όχι, Σπύρο, μπράβο. Κάτια στην πρώτη θέση τη Λέα, κοιτάξτε πίσω της πως κοιτάει. Εδώ είναι χρυσή. You can go the distance, you can run the mile, you can walk straight through hell with a smile. You could be the Είτε με τον Ακέντα. do it for your people, do it for your pride. Are you ever gonna know if you never even try? Do it for your country, do it for your name, cause they're gonna Κάρφωσε! Γκολ ο Χαριστέας! Πάμε η Ελλάδα πρωταθλήτρια Ευρώπης! Στον 7ο ουρανό όλοι οι αδέρφια! Βάλ' το αγόρι μου! Το βάλε! Το βάλε! Κάθε φορά το βάλε! And the world's gonna know your name. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. Be a champion. Be a champion. Πετάει ο Άρης! Ναι! Ναι! Είναι πρωταθλητής κόσμου! Be a champion. On the walls of the Hall of Fame. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Yeah. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions, be truth seekers. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Yeah.
believers, be leaders, be astronauts, be champions. Standing in the Hall of Fame. Ταναγκάλης και καλάθι ανάμεσα στο 2. And the world's gonna know you. Και ο αρχηγός σηκώνει την κούπα. Cause the man with the cross flame. Ο παλιός Ιταλιός. Μίλησε ο Γιώργος Σαπρουδάκης. Μίλησε ο αρχηγός. Ο Αντώνης Τακυρόπουλος, κυπελλούκος Ευρώπης 2005 Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός είναι πρωταθλητής Ευρώπης. Και το κύπελλο κυπελλούκων Ευρώπης στη βουλιασμένη. Ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής Ευρώπης. Για 6η φορά στην ιστορία του, ο Ολυμπιακός είναι στο έμπερος του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Λοιπόν, οι μεγάλες στιγμές του ελληνικού αθλητισμού. Οι στιγμές του αθλητισμού μέσα από την ελληνική ραδιοτηλεόραση. Τις κατέγραψε και είχαν την ευκαιρία οι τηλεθεατές να παρακολουθήσουν. Λοιπόν, κύριε Χρυσόγελε, μας λέγατε τι αισθήματα προκάλεσε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και στην Ευρωπαϊκή Κοινή Γνώμη το κλείσιμο της ελληνικής, της εθνικής δημόσιας ραδιοτηλεόρασης. Υπήρχε πραγματικά ένα σφυροκόπημα του κυρίου Όλι Ρεν που έτυχε να είναι το πρωί της Τετάρτης στο Κοινοβούλιο να μιλήσει και να ενημερώσει για άλλα θέματα. Σας λέω ότι σχεδόν όλοι οι ευρωβουλευτές ανέφεραν το θέμα της ΕΡΤ και υπήρχε πραγματικά ένα σφυροκόπημα αν αυτό έχει γίνει με πίεση της Τρόικα ή όχι. Και δεν είναι τυχαίο ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αισθάνθηκε την ανάγκη να διευκρινίσει ότι δεν ζήτησε το κλείσιμο της ΕΡΤ. Έχουμε καταθέσει πάρα πολλές ερωτήσεις. Εγώ μαζί με άλλους 3 συναδέλφους από το σοσιαλιστικό χώρο, μαζί με άλλους 6, οι συμπρόεδροι της ομάδας, ο Ντάνι Κονπετίτ και η Ρεμπέκα Χάρμς, έστειλαν επιστολή στον κύριο Μπαρόζο και καταθέσαν επίγουσα ερώτηση. Αλλά νομίζω ότι για αυτό το θέμα πρέπει να έχουν γίνει δεκάδες ερωτήσεις από όλες τις πολιτικές ομάδες και από το κλίμα που είδα εγώ στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Αυτό το είχε υποτιμήσει νομίζω η κυβέρνηση. Νόμιζε θα λειτουργήσει ως συμβολισμός αποφασιστικότητας και λειτουργεί ως συμβολισμός αντιδημοκρατικότητας. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Τι κλίμα δημιουργεί για τη χώρα μας μια τέτοια κίνηση? Καταρχήν, δεν υπάρχει περίπτωση σε οποιαδήποτε άλλη χώρα να γινόταν δεκτό κάτι τέτοιο. Θα θεωρούταν κοινοβουλευτικό πραξικόπημα. Και πολύ περισσότερο αν δεν έχει ψηφιστεί και καν από τη Βουλή, με την έννοια ότι κλείνουμε ένα σταθμό ξαφνικά κατεβάζοντας με τη βοήθεια της αστυνομίας τους διακόπτες. Ήταν μαζί μου πολλές ώρες εδώ μέσα στην ΕΡΤ η Ρεμπέκα Χάρμς, που είναι συμπρόεδρος της ομάδας των Πράσινων. Είχε σοκαριστεί και επαναλάμβανε συνέχεια ότι δεν είναι δυνατόν να συμβαίνει αυτό σε μια δημοκρατία ευρωπαϊκή, σε μια χώρα σαν την Ελλάδα που μίλα για το θέμα της δημοκρατίας. Όλα τα προβλήματα λύνονται αν υπάρχει ένας πολιτικός διάλογος όπου συμμετέχουν όχι μόνο η κυβέρνηση και οι υπουργοί της ή μόνο τα κόμματα και η Βουλή, αλλά και οι δημοσιογράφοι και η κοινωνία των πολιτών. Ξέρετε τι γίνεται όμως, κύριε Χρυσόγελε? Με συγχωρείς, Βάλια μου, και αν υπάρχει και αποφασιστικότητα να γίνει πραγματική εξυγίανση και εξορθολογισμός. Γιατί και εσείς είχατε προτάσεις, αλλά νομίζω και άλλοι φορείς είχαν προτάσεις και κατέθεταν προτάσεις. Γενική Συνέλευση των Εργαζομένων. Χρησιμοποιούσαμε καταγγελτικό λόγο, κύριε Χρυσόγελε, πάντοτε στα αιτήματά μας για όλα αυτά τα οποία γίνονται μέσα στην ΕΡΤ. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω, να επανέλθω στο προηγούμενο θέμα. Τι γίνεται αυτή τη στιγμή? Βλέπουμε λοιπόν ότι και όλα τα ελληνικά κόμματα του κυβερνητικού σχηματισμού, βλέπουμε λοιπόν ότι όλα τα κόμματα συμφωνούν στο ότι η ΕΡΤ πρέπει να μείνει ανοιχτή. Ότι η ΕΡΤ δεν πρέπει να κλείσει. Έχουμε χαθεί λίγο στα διαδικαστικά. Θα εγώ αυτό να κάνω δηλαδή μια αφελή ερώτηση. Γιατί η ΕΡΤ δεν μένει ανοιχτή σε αυτή την Κοιτάξτε, οποιαδήποτε μεταρρύθμιση δεν μπορεί να γίνει ενάντια στην κοινωνία. Όταν μιλάει η κυβέρνηση, οποιαδήποτε κυβέρνηση, το λέω για αυτή, όταν λέει ότι θέλουμε να μεταρρυθμίσουμε. Εγώ αναφέρομαι στην κοινοβουλευτική πλειοψηφία που με βάση τις δηλώσεις των κομμάτων είναι σαφής. Είναι υπέρ του να παραμείνει η ΕΡΤ ανοιχτή. Αυτό νομίζω θα πρέπει να είναι το αίτημα. Ήταν θέμα αριθμών να πιάσουμε το πλάνο μας, οι 2.000 εργαζόμενοι, μέχρι το τέλος Ιουνίου? Κοιτάξτε, δεν είναι δυνατόν μια χώρα για ένα χρόνο να ζητάει πώς θα διώξει 2.000 ανθρώπους. Τη στιγμή που καταραίει η οικονομία, υπάρχουν 1,5 εκατομμύριο άνεργοι, υπάρχουν τόσα προβλήματα. Αυτό θα ήταν αστείο. Αν είχε βελτιωθεί η οικονομία, δεν θα γινόταν καν συζήτηση για 2.000 λιγότερους στο δημόσιο, όταν έχουν φύγει 190.000, αν δεν κάνω λάθος. Το πρόβλημα είναι ότι δεν έχουμε ένα σχέδιο ισορροπημένο, δίκαιο, που η κοινωνία θα το υποστηρίξει, θα συμμετάσχει ενεργά η κοινωνία για να αλλάξουν τα πράγματα. Και αυτό νομίζω είναι το κύριο πρόβλημα. Η κυβέρνηση προσπαθεί να
κάνει συμβολισμούς ότι έχει αποφασιστικότητα σε ένα λάθος τομέα. Αποφασιστικότητα πρέπει να υπάρχει σε μεταρρυθμίσεις μέσα από ένα διάλογο με την κοινωνία, με τους φορείς, για να πούμε πώς θα ξεκόψουμε τον ομφάλιο λόρο της δημόσιας τηλεόρασης με τις εκάστοτε κυβερνήσεις. Πώς δεν θα στέλνει ο Υπουργός σημειώματα. Και εδώ πρέπει να πω ότι το σχέδιο το οποίο κατέθεσε η κυβέρνηση, κάθε άλλο παρά διαφορετική δομή προβλέπει για την νέα ελληνική τηλεόραση. Δεν ξέρω πώς, δεν θυμάμαι πώς λέγεται δηλαδή. Θα έλεγα ότι θα έχει συγκρατήσει. Λοιπόν, κάθε άλλο παρά διαφορετική δομή προβλέπει. Νιρίτ, Βάλια. Μάλιστα. Μάλλον νομίζω ότι ο σκοπός της είναι να έχει τον πλήρη έλεγχο. Δηλαδή, ο βασικός μέτοχος είναι και πάλι εκείνος ο οποίος διορίζει το Διοικητικό Συμβούλιο και το Διευθύνοντα Σύμβουλο. Αυτό ακριβώς θα έπρεπε να αλλάξει και θα έπρεπε να δούμε πώς λειτουργούν πετυχημένα παραδείγματα, το BBC στην Βρετανία κλπ. Να δούμε πώς θα είναι πολυσυμμετοχικό αλλά δημοκρατικό, πλουραλιστικό το σύστημα διοίκησης. Πώς καμία κυβέρνηση, οποιαδήποτε κυβέρνηση, είτε είναι της Νέας Δημοκρατίας, είτε του ΣΥΡΙΖΑ, είτε των Πράσινων, οποιαδήποτε κυβέρνηση, των οικολόγων, οποιαδήποτε, καμία κυβέρνηση θα μην μπορεί να παρέμβει στο έργο της πληροφόρησης. Γιατί αυτό είναι το ουσιαστικό. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει ένα πλαίσιο και για τη λειτουργία της δημόσιας τηλεόρασης, θα έλεγα όμως και ένα πλαίσιο και κανόνες συνολικά για τα μέσα ενημέρωσης. Έχετε δίκιο, υπάρχουν πολύ επιτυχημένα ευρωπαϊκά παραδείγματα, τα οποία θα μπορούσαμε να ακολουθήσουμε. Βεβαίως. Αν η κυβέρνηση πραγματικά έχει καλή πρόθεση, θα μπορούσε να ανοίξει μια πολιτική συζήτηση και στο Κοινοβούλιο και στην κοινωνία και να έρθουν φορείς να ζητήσει προτάσεις. Μια δημόσια διαβούλευση. Και νομίζω και εσείς πολύ καλά είχατε θέσει ορισμένα θέματα και εξυγίανσης του χώρου, αλλά νομίζω και σε μια δημόσια συζήτηση ο κάθε ένας και τα πολιτικά κόμματα. Η εξυγίανση του χώρου, ακριβώς, αυτή που αναφέρεστε, ήταν πάγιο αίτημα των εργαζομένων. Ήταν πάγιο αίτημα χρόνων. Βεβαίως. Και θα έλεγα ότι εσείς εδώ, δημοσιογράφοι, επειδή έχετε πάρα πολλές πληροφορίες και πάρα πολλά παραδείγματα, θα έπρεπε να δώσετε στον κόσμο να καταλάβει τι έκαναν οι κυβερνήσεις στο προηγούμενο διάστημα. Δηλαδή, σας έστελναν φάξ ότι θα πείτε αυτό, σας έστελναν φάξ με το ποιους θα διοριστούν οι γραμματείς. Αν δεν κάνω λάθος, υπάρχουν καταγγελίες για τέτοια πράγματα. Νομίζω ότι οι δημοσιογράφοι της δημόσιας τηλεόρασης επιτέλεσαν, κατά τη γνώμη μου, νομίζω εσείς ότι κάνατε το έργο σας σωστά, αλλά το καθήκον τους. Δηλαδή, εξυπηρέτησαν την δημόσια πλουραλιστική ενημέρωση. Βέβαια, πολύ ο δημοσιογράφος δεν παίρνει εντολές από κανέναν, βασίζεται στις αρχές της ελευθεροτυπίας και, αν θέλετε, παίρνει εντολές μόνο εντός εισαγωγικών από την ίδια την κοινωνία. Πρέπει να σας πω ότι οι δημοσιογράφοι της ΕΡΤ το επιτέλεσαν και το επιτελούν και αυτή τη στιγμή ακόμη που λειτουργούμε κάτω από αυτές τις συνθήκες, επιτελούν το καθήκον και το λειτουργήμά τους. Και πολύ σωστά. Γι' αυτό και παρουσιάζουμε και όλες τις απόψεις, γι' αυτό και παίρνουμε τις αποστάσεις που οφείλουμε να πάρουμε για την αντικειμενική ενημέρωση από την είδηση. Και θα ήθελα εδώ να βάλουμε στην κουβέντα μόνο ένα σχόλιο, ναι, θα σας πω ότι εσείς πολύ καλά κάνετε τη δουλειά. Το θέμα είναι ότι από πού αντλεί το θράσος ένας υπουργός ή ένας κομματικός να απαιτεί από το δημοσιογράφο αυτό το πράγμα. Και εσείς πολύ καλά κάνατε και πολλές φορές ξέρω ότι και οι δημοσιογράφοι απειλήθηκαν να χάσουν τη δουλειά τους γιατί δεν υποκύπτανε σε τέτοιες λογικές. Αλλά το θέμα είναι να μην ούτε καν να διανοείται ένας υπουργός ή ένας γενικός γραμματέας, ένας κομματικός, ότι μπορεί να επηρεάσει τις εξελίξεις. Στην παρέα μας λοιπόν προσθέθηκε και ο κύριος Σπύρος Χαλβατζής, βουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Κύριε Χαλβατζή. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Χαλβατζής, καλώς ήλθατε. Θα θέλαμε και από εσάς ένα πρώτο σχόλιο για αυτά που έχουν διαμειφθεί τις 3 τελευταίες μέρες στη δημόσια τηλεόραση. Κοιτάξτε, από την πρώτη μέρα που πραγματοποιήθηκε αυτή η εγκληματική πράξη, αυτή η πράξη νομοθετικού περιεχομένου συνιστά έγκλημα κατά της κρατικής τηλεόρασης και δεν είναι μόνο για τους 3.000 εργαζόμενους, 2.900 πόσοι είναι, αλλά το χαρακτήρισε κατάλυση της δημοκρατίας. Αλλά, κοιτάξτε, πρόκειται για ένα πρωτοφανές γεγονός. Πολλές φορές χρησιμοποιείται η λέξη πρωτοφανές και δεν αντιστοιχεί στο περιεχόμενο. Σήμερα, τώρα, είναι πράγματι πρωτοφανές αυτό. Σε καμία χώρα του κόσμου δεν έπεσε μαύρο στην κρατική τηλεόραση για 3 μέρες. Τουλάχιστον. Καταρχήν θέλω να σας πω. Μέχρι στιγμή. Ναι, βεβαίως. Πουθενά στον κόσμο και για κανέναν λόγο. Γίναν πραξικοπήματα, γίναν εξεγέρσεις, γίναν τα πάντα. Κρατική τηλεόραση. Να αποτελέσει και παράδειγμα, Βάλια, για τις άλλες χώρες. Δεν κρατική τηλεόραση. Αν κρίνουμε τις αντιδράσεις του διεθνούς τύπου, δεν έπαυσε κρατική τηλεόραση να εκπέμπει. Ένα αυτό. Εγώ ήθελα να σημειώσω ότι και σήμερα στη Βουλή συζητούνταν ένα νομοσχέδιο, μια πρόταση νόμου που έκανε
για την αλληλεγγύη των γενεών συζητιόταν, την έκανε αυτή την πρόταση στο Πασόκ. Ήταν μια πρόταση, τέλος πάντων δεν είναι της ώρας να το κουβεντιάσουμε, αλλά εμείς καταθέσαμε μια τροπολογία. Μία από τις 4 που έχει καταθέσει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Μία τροπολογία την καταθέσαμε στο σημερινό νομοσχέδιο και λέγαμε θα πρέπει να αρθεί άμεσα η πράξη νομοθετικού περιεχομένου, να μην υπάρξει καμία απολύτως συνέπεια από την έκδοση αυτής της πράξης νομοθετικού περιεχομένου και να προχωρήσει η λειτουργία της ΕΡΤ όπως ήταν και να βελτιωθεί και να αναβαθμιστεί. Και είμαστε κατηγορηματικά αντίθετοι. Αυτό νομίζω που δεν έχει απαντηθεί επαρκώς, κύριε Χαλβατζή, είναι αυτό. Γιατί δεν έπρεπε να γίνει στο συλλογισμό σας προς αυτό. Αυτή η συζήτηση για την αναδιάρθρωση της δημόσιας τηλεόρασης με ανοιχτή την τηλεόραση. Κοιτάξτε, όλοι σπεκουλάρουν εδώ. Λέει εξορθολογισμός, αναπροσανατολισμός και όλα τα ισμός με σκοπό να την καταργήσουν. Αυτά είναι απαράδεκτα πράγματα. Να βελτιωθεί, να έχει... να την καταργήσουν, να την καταργήσουν με την παλιά της μορφή και να την επαναφέρουν με μια νέα να βελτιωθεί αποτελεσματικά. Εγώ ήθελα να κάνω 2 σχόλια από αυτά που άκουσα τώρα που ήμουν εδώ. Κοιτάξτε να δείτε. Είναι αυταπάτη να πιστεύει κανένας ή να λέει κανένας ότι σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα κρατικά, δεν δέχονται επηρεασμούς από τις κυβερνήσεις. Τώρα, μεγάλοι άνθρωποι είμαστε και με το μέσο επίπεδο νοημοσύνης. Γι' αυτό λέγαμε πριν για τη δομή, με βάση το νομοσχέδιο που κατέθεσε η κυβέρνηση. Δηλαδή, γι' αυτό λέγαμε ότι η δομή είναι πάλι η ίδια. Το Διοικητικό Συμβούλιο δηλαδή και ο Διευθύνων Σύμβουλος είναι διορισμένα από το βασικό μέτοχο, που είναι το Υπουργείο των Οικονομικών. Έχω την αίσθηση ότι δεν αναφέρεται ο κύριος Χαλβατζής στη δομή της ΕΡΤ. Η δομή παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Επί της ουσίας. Η φιλολογία ότι υπάρχουν μέσα μαζικής ενημέρωσης στη Βρετανία, στη Γαλλία, στην Ολλανδία που είναι επίπεδη σε όλα. Λοιπόν, δεν είναι σοβαρά πράγματα. Αυτός που έχει την εξουσία, δηλαδή όταν πρόκειται για την κυριαρχία των μονοπωλίων, η δική του αντίληψη είναι η κυριαρχούσα. Είναι ζήτημα συσχετισμού δυνάμεων. Ένα αυτό το σχόλιο. Είναι όμως και ζήτημα δομών. Διασφαλίζει δηλαδή όσο το δυνατόν περισσότερο τον πλουραλισμό και την αντικειμενικότητα. Δεν είναι τεχνικό το ζήτημα. Αν και αυτή τη στιγμή αυτό είναι δευτερεύον. Το πρωτεύον είναι η μάχη που δίνουν σήμερα οι εργαζόμενοι στην ΕΡΤ, οι εργάτες, όλοι όσοι έχουν την αντίληψη... Έχετε δίκιο, θα μπορούσε να είναι προϊόν της συζήτησης και της δημόσιας διαβούλευσης που θα μπορούσε να ανοίξει ο προβληματισμός αυτός. Ξέρετε γιατί βγαίνουν τώρα όλοι και θα το πω, έστω και σκληρό να ακουστεί, με την υποκρισία 1000 πυθίκων. 40 χρόνια τώρα διαφεντεύουν στη δημόσια τηλεόραση, στην κρατική τηλεόραση, 2 κόμματα. Η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ. Γίναν διάφορα τα οποία ήταν εκτός λογικής, πρακτικής ή οτιδήποτε. Αυτοί δεν τα έκαναν. Και οτιδήποτε στραβό ή οτιδήποτε πιο εκφυλιστικό φαινόμενο εμφανίστηκε οποιαδήποτε στιγμή που μπορεί να ήταν μία λεπτομέρεια, δεν τη διόγκωσαν αυτοί οι ίδιοι, αυτοί δεν τα προξένησαν και βγαίνουν σήμερα να τα διορθώσουν. Μα δηλαδή υποτιμούν την νοημοσύνη του κόσμου. Είναι ψεύτες. Και βέβαια εγώ ήθελα να κάνω και ένα σχόλιο. Ξέρετε, σε αυτές τις ώρες θα βγει κανένας, μα τώρα αυτό θα κουβεντιάσουμε. Να μην εξιδανικεύουμε και το ρόλο του δημοσιογράφου. Γιατί πολλές φορές πιέζεται άμεσα και έμεσα και υποχωρεί. Το ρόλο ή τη λειτουργία. Είναι άλλο ο ρόλος, άλλο η λειτουργία. Το ζήτημα είναι αν η λειτουργία στέκεται στο ύψος του ρόλου που απαιτείται. Μα κοιτάξτε να δείτε, όταν τον άλλον τον βάλουν στο πιστόλι. Εγώ πάντως είμαι περήφανη για το, γιατί δεν μπορώ να μιλήσω εξ ονόματός μου, για το ρόλο των συναδέλφων μου στη δημόσια τηλεόραση. Και τη λειτουργία. Πάρα πολλοί δημοσιογράφοι επιτελούν
το ρόλο τους και το λειτουργήμά τους. Και υπάρχουν βεβαίως και δημοσιογράφοι οι οποίοι δυστυχώς είναι πολύ εύκαμπτοι και ακολουθούν εντολές, οδηγίες, παρενέσεις, γιατί αυτή είναι μια πραγματικότητα. Εμείς τουλάχιστον δεν θέλουμε να χαϊδέψουμε αυτιά και σήμερα λέμε σε όλους τους δημοσιογράφους, ανεξάρτητα από το πώς δουλεύαν μέχρι χτες, σήμερα να είναι στη μάχη μπροστά, ακριβώς, να είναι μπροστά στη μάχη, να παλέψουν ενάντια σε αυτήν την χαρακτήρισα και από την αρχή κακουργηματική πράξη, την πράξη νομοθετικού περιεχομένου, γιατί δεν είναι ότι μόνο που είναι το πιο άμεσο αποτέλεσμα καταστρέφει τη ζωή 2.900 πόσων είναι οικογενειών, αλλά καταστρέφει και αυτό το δημόσιο αγαθό της ενημέρωσης που πρέπει πράγματι και να διατηρηθεί και να αναπτύσσεται καλύτερα, και το έχουμε πει επανειλημμένα και θέλουμε να το τονίσουμε και αυτές τις ώρες. Βρίσκεται, προσεγγίζει το σημείο βρασμού, το καπάκι για την αυτή. Κύριε Χαλβατζή, μια άνω τελεία, παραμένετε στην παρέα μας. Καλωσορίζουμε τον κύριο Βασιλικό, καλωσορίζουμε και τον Νίκο το Μιχαλίτσι. Εμείς να πάμε μέχρι το προαύλιο της ΕΡΤ, να δούμε τι γίνεται εκεί. Αγλαία, πριν πάμε, να ενημερώσουμε τους τηλεθεατές μας ότι εκπέμπει και η Ιέρα Βόλου και εκπέμπουμε επίσης και μέσα από τη συχνότητα του Κόκκινου 105,5 στα Βραχαία. Ελένη Χρονά, σε ακούμε. Λοιπόν, το τι γίνεται στο προαύλιο της ΕΡΤ στην Αγία Παρασκευή αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να το περιγράψω. Έχει πλημμυρίσει ο κόσμος, ο χώρος από νέους ανθρώπους. Έχει από νέους ανθρώπους που έχω δίπλα μου, αλλά και από ανθρώπους κάθε ηλικίας. Πραγματικά δεν μπορώ να περιγράψω, παρά την ευράδια λόγω που με διακρίνει, το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή εδώ γύρω μου. Σε διακρίνει όντως, Ελένη. Τον Αντώνη και τον Γιώργο, που είναι φοιτητές από τη σχολή της Ιβιτανίδιου, δημοσιογράφοι. Τους εύχομαι να έχουν πολύ καλή τύχη στην καριέρα τους και να μας πούνε γιατί είναι σήμερα εδώ. Τι υπονοείς, καλύτερη από τη δικιά μας, Ελένη? Για να δώσουμε το παρόν. Εμείς ήρθαμε... Λέω καλύτερη από τη δικιά μας. Αυτό υπονοείς? Εύχομαι να είναι καλύτερη από να δουλέψουν σε μια ραδιοτηλεόραση που θα ευχόμαστε να δουλέψουν σε μια δημόσια τηλεόραση όπως και εμείς. Ακριβώς. Και να είναι το ίδιο περήφανοι όπως είμαστε εμείς μετά από τόσες δεκαετίες σε αυτή την δημόσια τηλεόραση. Και να μην τρέπονται. Εμείς ήρθαμε εδώ για να δώσουμε το παρόν στον αγώνα που γίνεται αυτή τη στιγμή. Το κάλεσμα είναι πανελλήνιο. Ήρθαμε εδώ για να στηρίξουμε την ελευθερία στην έκφραση. Οι θεσμοί υπάρχουν για να προστατεύουν τη δική μας προαίρεση και προδιάθεση στην ελευθερία, στην έκφραση, στη δημοκρατία. Δεν είναι για να παίζει κανένας μαζί τους. Ήρθαμε εδώ για να δώσουμε το παρόν, να γίνουμε ένα σώμα και να μπορέσουμε να καταφέρουμε κάτι. Το σημείο είναι οριακό, η συγκυρία είναι ιστορική. Μπορούμε όλοι να σβήσουμε κακό κείμενα του παρελθόντος που λένε ότι οι Έλληνες τρογόμαστε μεταξύ μας και παίκουμε σε τρύπες και ιστορίες. Πρέπει να γίνουμε όλοι ένα, να κερδίσουμε ένα βήμα μπροστά και από εκεί και πέρα να απαιτήσουμε όλοι για όλους μας ισότητα, δικαιώματα, δημοκρατία. Δηλαδή για το Θεό, γεννήσαμε τη δημοκρατία, τη δώσαμε σε όλο τον κόσμο. Δεν μπορούμε να ρίχνουμε μαύρο στην κρατική, στη δημόσια τηλεόραση για κανένα λόγο. Οπότε πρέπει να δώσουμε το στίγμα μας και να προχωρήσουμε μπροστά, με οράματα και ιδέες. Λοιπόν, ελπίζω η φωνή του Γιώργου να φτάσει πέρα από το πρόβλημα. Αυτές οι σκέψεις των νέων ανθρώπων μας κάνουν περήφανους, Ελένη. Εμείς ήρθαμε εδώ ως μελλοντικοί δημοσιογράφοι, καθώς και εμείς συμπάσχουμε και συμπαραστεκόμαστε σε όλο αυτό που γίνεται. Εγώ προσωπικά θα ήθελα να δω αυτή η κατάσταση να κλιμακώνεται, να μάθουμε σε όλη την Ελλάδα τι ακριβώς συμβαίνει με την ΕΡΤ, γιατί πιστεύω ότι πάρα πολλοί έχουν μεγάλη άγνοια για αυτό που συμβαίνει, δεν έχουν καταλάβει ακόμα το βάρος αυτής της απόφασης που έγινε. Θα ήθελα να πω πως αυτή η σπίδα που έχει δοθεί δεν θα πρέπει να σβήσει σε καμία περίπτωση, να υπάρξει κάποια αλλαγή στο μέλλον. Είναι η μόνη μας ελπίδα, πιστεύω αυτό. Λοιπόν, όπως υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος εδώ που θα ήθελε να μιλήσει, δεν ξέρω τι περιθώρια έχω. Συνέχισε, Ελένη. Ελένη, συνέχισε. Από στιγμή σε στιγμή όμως θα σε διακόψουμε. Θα μεταφερθούμε στο Βόλο, όπου ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, ο Αλέξης Τσίπρας, θα ξεκινήσει την ομιλία του. Δεν ξεχνάμε ότι είμαστε ειδησιογραφικό κανάλι και θα θέλαμε να ακούσουμε ένα απόσπασμα από αυτά που θα πει ο κύριος Τσίπρας. Ελένη, συνέχισε.
Συνέχισε τη συνεντεύξη σου με τους νέους ανθρώπους. Δεν μας ακούει, να πάμε λίγο στο στούντιο μέχρι να αποκατασταθεί ο ήχος. Κύριε Βασιλικέ. Ένας άνθρωπος του πνεύματος. Ένας άνθρωπος του πνεύματος να μας δώσει ένα πρώτο σχόλιο για όλο αυτό που ζούμε τις 3 μέρες αυτές. Κοιτάξτε, εκτός από άνθρωπος του πνεύματος ήμουνα και έχουμε ζήσει σε αυτό το κτίριο 3 χρόνια. Το ξέρω και το αγαπώ. Και όταν πρώτο ήρθαμε, ακούγαμε τα ίδια για αυτά που λένε τώρα. Τα ίδια. Η διαφορά είναι ότι ανακάλυψα ότι εδώ μέσα υπήρχε μέσα στο μόνιμο προσωπικό της ΕΡΤ ένα ανεκμετάλλευτο ταλέντο τεράστιο που ήταν στο περιθώριο για πολιτικούς λόγους. Αξιοποιήσαμε αυτό το ταλέντο και κανένας δεν έφτασε από τους εξωτερικούς συνεργάτες που πήραμε και συνεργαζόμασταν αυτό που γινόταν μέσα σε αυτό το μαγαζί. Τότε βέβαια ήταν μια μονοπωλιακή κατάσταση, δεν υπήρχε ιδιωτική τηλεόραση και εγώ πριν φύγω ζήτησα από τον Ανδρέα Παπανδρέου να φέρει την ιδιωτική τηλεόραση με δεοντολογία. Αλλά εκεί προσέκουσα σε άρνηση, οπότε ήρθε η ιδιωτική τηλεόραση με τον τρόπο που ήρθε, τον άναρχο και τον αυθαίρετο όπως είναι σήμερα, μας γέμισε σκουπίδια, κατέστρεψε 3 γενιές τηλεθεατών, οι οποίοι όμως βρήκαν αποκούμπη στη δημόσια τηλεόραση. Δηλαδή δεν ξέρετε πόσες φορές έχω ακούσει αυτό, ότι μόνο τα κρατικά κανάλια, τα τηλεοπτικά και τα ραδιοφωνικά είναι αυτά που δεν σε προσβάλλουν. Πολλές φορές, με συγχωρείτε σας διακόπτω, και οι άσχημες μέσα σε εισαγωγικά εκπομπές της, οι άσχημες εκπομπές της ή όποιες άσχημες στιγμές ήταν όαση. Ναι. Και αυτές ακόμα σε σχέση με τα ιδιωτικά κανάλια. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτό το κλίμα το διαμορφωμένο, αυτή η προσέλευση, η μαζική του κόσμου, εκπροσωπεί αυτή την αγανάκτηση που έχουν με την ιδιωτική τηλεόραση, η οποία τους υποβαθμίζει. Δηλαδή υποβαθμίζουν την νοημοσύνη σε συνεργασία με τους διαφημιστές και τους δημοσκόπους που ποτέ δεν δίνανε την πραγματική ακροαματικότητα της ΕΡΤ, διότι εδώ δεν μπορούσαν να πλασάρουν τις ίδιες διαφημίσεις. Νομίζω ότι η πραγματική τηλεθέαση της ΕΡΤ είναι εκεί έξω. Στην εικόνα που βλέπω. Εγώ είχα φτάσει στο σημείο να κάνω τις δικές μου δημοσκοπήσεις, διότι ξέρετε ότι πώς μπαίνουν τα μηχανάκια, σε ποια σπίτια και με τι τρόπο. Οπότε όλο αυτό το κατασκεύασμα ο κόσμος πια το κατάλαβε και είδε ότι αμάν να δούμε. Και έρχεται τώρα. Εάν εκπέμπαμε από την κανονική μας συχνότητα, κύριε Βασιλικέ, η τηλεθέαση που θα είχαμε αυτές τις μέρες θα ξεπερνούσε κάθε προηγούμενο. Όμως εκπέμπουμε επιπλέον και μέσα από το site dramini.gr στη Δράμα. Και μάλιστα πρέπει να σας πω ότι ένα ακόμη από τα δεκάδες sites σε όλη την Ελλάδα. Αυτή η ιστορία που λέω, ότι ο κόσμος έβρισκε μια ανακούφιση στο πρόγραμμα της κρατικής τηλεόρασης, και να έρθουν και να κατεβάσουν το μοχλό. Ακριβώς δεν είναι μοχλός όπως το φανταζόμαστε, είναι αυτή η εταιρεία που έφερε τα ψηφιακά, η DGA, τα είπε πάρα πολύ καλά ο κύριος Βαρουχάκης προχθές. Λοιπόν, είναι όλοι ψηφιακοί, είναι στα χέρια αυτής της ιδιωτικής εταιρείας. Και απλώς εκεί αποσυνδέσανε την ψηφιακή σύνδεση και τελείωσε η ΕΡΤ. Όμως αυτό έχει επιπτώσεις εκτός από το δράμα των εργαζομένων. Έχει επιπτώσεις πάρα πολλές οικονομικές. Δηλαδή καταστρέφονται πράγματα τα οποία πληρώθηκαν, τα οποία γίνανε συμβόλαια διακρατικά. Και δεν ξέρετε, μου είπε ο Κώστας Γαβράς, ο οποίος στη σημερινή Αυγή και στην Εφημερίδα των Συντακτών μαζί με μένα με πήρε για κάτι άλλο, μου λέει τι γίνεται, του λέω Κώστα, μια δήλωση θα κάνεις. Και έκανε μια δήλωση η οποία δημοσιεύτηκε σήμερα σε 2-3 εφημερίδες, η οποία λέει το εξής: στη Γαλλία και στον κόσμο, γιατί αυτός πήγαινε στο Λος Άντζελες, έχει ξεσηκωθεί. Δηλαδή έχει γίνει το πρώτο θέμα. Δηλαδή ούτε ο σεισμός της Καλαμάτας, ούτε οι φωτιές του καλοκαιριού. Πρώτη είδηση διεθνώς και αμέσως μετά η πλατεία Ταξίμου. Ήταν δηλαδή η περίπτωση πάρα πολύ σημαντική γιατί ένα κράτος βασίζεται σε ορισμένες αρχές που λέγεται κοινοβούλιο, λέγεται κρατικό θέατρο, έτσι έγινε το αστικό κράτος μετά την Γαλλική Επανάσταση. Λέγεται κτίριο όπερας και λέγεται στην εποχή μας και η δημόσια τηλεόραση. Ήταν δηλαδή μέρος του δημοσίου. Έτσι. Όμως, εδώ υπάρχει
η σύγκρουση δημοσίου και ιδιωτικού, η οποία ξεκινάει με την αρχαία κρυπτία, διότι την κρυπτία την ξέρετε και ποιος την αντιπροσωπεύει στη σημερινή κυβέρνηση, αυτός που υπέγραψε και όλα το τέτοιο. Και η κρυπτία αυτή είναι που δεν μπόρεσε ποτέ να νικήσει, η κρυπτία της Σπάρτα, δεν μπόρεσε ποτέ να νικήσει την εκκλησία του Δήμου. Δηλαδή το δημόσιο συμφέρον είναι πάντα πάνω από το ιδιωτικό. Και γι' αυτό non passerán. Λοιπόν, μια και αναφερθήκατε στη Γαλλία, να δούμε ένα μικρό βίντεο από τη Γαλλία. Ας μην πάμε, γιατί είμαστε στην αναμονή της ομιλίας του Πρόεδρου της Κοινοβουλευτικής Ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ. Βεβαίως, σας ευχαριστούμε, κύριε Βασίλικε. Κύριε Μιχαλίτση, ναι, θα ήθελα να εκμεταλλευτώ... Τι γίνεται με τις εκπομπές μας? Πριν πω με τις εκπομπές μας, θα ήθελα να εκμεταλλευτώ τα όσα είπε ο κύριος Βασιλικός για να εξηγήσω ότι βρισκόμαστε σε μια φάση όπου αυτό που είπε, ότι η DJA έχει πάρει στα χέρια της όλη την ψηφιακή τηλεόραση, έχει μεγάλη σχέση και με το γεγονός του κλεισίματος της ΕΡΤ. Δηλαδή, το κλείσιμο της ΕΡΤ αυτή τη στιγμή θα προσφέρει... Γιατί είμαστε έτοιμοι να συνδεθούμε με το Βόλο. Μεταφερόμαστε στο Βόλο. Δεν είμαστε έτοιμοι. Συνεχίστε, κύριε Μιχαλίτση. Ναι. Το κλείσιμο της ΕΡΤ θα προσφέρει την ευκαιρία σε αυτή την κυβέρνηση, πιστεύοντας ότι θα μπορέσει να ελέγξει όλο το τηλεοπτικό τοπίο. Δηλαδή, απ' τη μία να δημιουργήσει ένα κακέκτυπο μιας παλιάς ΕΝΕΔ στην ΕΡΤ, δημιουργώντας αυτό που φανταζόμαστε ότι πάει να φτιάξει, με εργαζόμενους οι οποίοι θα είναι εκ των προτέρων υποταγμένοι με κάποιες ατομικές συμβάσεις και υποτίθεται ότι αυτοί θα είναι οι εντός εισαγωγικών τυχεροί, αλλά οι οποίοι ποτέ δεν θα μπορούν να κάνουν καμιά κριτική στα όσα γίνονται. Από την άλλη, θα ήθελα να πω ότι υπάρχει σε εξέλιξη μια διαβούλευση για την αδειοδότηση των παρόχων δικτύου, δηλαδή αυτών που θα πάρουν τις συχνότητες στο δίκτυο. Υπάρχει μια διαβούλευση η οποία έχει βγει από την Εθνική Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων σε συνεργασία με τη Γενική Γραμματεία Επικοινωνιών του Υπουργείου Ανάπτυξης, η οποία είναι ένας διαγωνισμός που έχει φωτογραφικές διατάξεις για να πάρει μονοπωλιακά ένα συγκεκριμένος πάροχος, που δεν μπορεί να είναι άλλος από αυτό τον πάροχο, την DJA, όχι μόνο τις 4 εθνικής εμβέλειας συχνότητες, αλλά προφανώς και τις 2 που θα είχε η ΕΡΤ. Τις μόνες νόμιμες μέχρι τώρα. Πρέπει να πούμε λοιπόν ότι η DJA ή αυτός ο οποίος θα πάρει αυτό το μονοπόλιο θα ελέγχει πλέον όχι μόνο τους παρόχους περιεχομένου, γιατί είναι οι ίδιοι πάροχοι περιεχομένου και θα γίνουν και πάροχοι δικτύου για 15 χρόνια. Η DJA είναι ένα consortium των 6 μεγαλύτερων ιδιωτικών τηλεοπτικών σταθμών, των παρόχων περιεχομένου. Δηλαδή Μέγκα, Star, Αντένα, Αλφα, Sky και Μακεδονία TV. Οι ίδιοι λοιπόν που ελέγχουν αυτή τη στιγμή το τηλεοπτικό τοπίο από άποψη περιεχομένου, χωρίς να έχουν πληρώσει ποτέ και χωρίς να έχουν πάρει ποτέ νόμιμες άδειες, οι ίδιοι με φωτογραφικές διατάξεις πάνε να πάρουν την ίδια στιγμή που καταργούν την ΕΡΤ και τον έλεγχο και του δικτύου, της εκπομπής δηλαδή. Μάλιστα. Οποιαδήποτε φωνή μετά από αυτό για 15 χρόνια θα είναι αυτή η αδειοδότηση των παρόχων δικτύου. Εκτιμώ ότι το σχέδιο αυτό σημαίνει ότι οποιαδήποτε φωνή τηλεοπτικού σταθμού θα μπορούσε να είναι ενάντια στις καταστάσεις της λιτότητας που επιβάλλονται αυτή τη στιγμή, στην ανεργία, στις μνημονιακές πολιτικές. Αυτός ο σταθμός, ο τηλεοπτικός, που θα θέλει να έχει μια τέτοια γραμμή, θα πρέπει να περάσει από την DJA, από τον έλεγχο δηλαδή των μεγαλοκαναλαρχών, για να πάρει άδεια εκπομπής. Μάλιστα. Θα ελέγχουν λοιπόν όχι μόνο το περιεχόμενο. Άρα λέτε ότι θεσμικά δεν κατοχυρώνεται η πολυφωνία. Ασχέτως καλών ή κακών διαθέσεων, εμάς μας ενδιαφέρει στη λειτουργία μιας πολιτείας, μας ενδιαφέρουν οι θεσμοί. Ακριβώς. Οι οποίοι διασφαλίζουν
την ελευθερία του λόγου, διασφαλίζουν τον πλουραλισμό, διασφαλίζουν τη δημοκρατία. Λέτε λοιπόν ότι θεσμικά καταργείται η κατοχύρωση, αν καταλαβαίνω καλά, του πλουραλισμού και της πολυφωνίας. Βεβαίως. Και οποιοσδήποτε ανταγωνισμός από την άλλη. Διότι είναι τραγικό να βγαίνει ένας διαγωνισμός από όπου θέλει να εισπράξει τα περισσότερα δυνατόν χρήματα η πολιτεία και να λέει ότι θα τα δώσω σε έναν όλα. Θα υπάρξει δηλαδή ένα μονοπόλιο. Αυτό πιστεύω ότι έχει γίνει κάτω από την πίεση κάποιων συμφερόντων. Και με διατάξεις τέτοιες, όχι μόνο οικονομικών, κυρίως και διαπλεκόμενων υποθέσεων. Και προφανώς και χειραγώγησης, τα οποία τα έχουμε ζήσει όταν δεν δόθηκαν οι άδειες παρόχων περιεχομένου, των τηλεοπτικών σταθμών δηλαδή, τόσα χρόνια. Αυτή τη στιγμή πάνε να ελέγξουν όχι μόνο το περιεχόμενο των τηλεοπτικών σταθμών, αλλά και την εκπομπή. Να μπορεί δηλαδή να απαγορεύσει ουσιαστικά αυτοί που θα ελέγχουν την ψηφιακή τηλεόραση, αυτός που θα πάρει αυτή την υπεράδεια, χωρίς κανέναν ανταγωνισμό ουσιαστικά, να ελέγξει ολόκληρο το τηλεοπτικό τοπίο. Να μην μπορεί να βγει τίποτα. Αυτό συνδυάστηκε με το κλείσιμο της τηλεόρασης. Αυτά θα γίνουν μέχρι τις 30 Ιουνίου. 30 Ιουνίου προκυρήσεται αυτός ο διαγωνισμός με τις φωτογραφικές διατάξεις. Η ΕΡΤ δεν θα πάρει πλέον μέρος στη διαβούλευση. Ίσως γι' αυτό και η επίσπευση ακριβώς της ιστορίας του κλεισίματος. Θα ήθελα να πω δηλαδή ότι υπάρχει συνδυασμός αυτών των δύο γεγονότων. Το οποίο βάζει ένα πάζελ το οποίο στοχεύει στο να ελεγχθεί όλο το τηλεοπτικό πεδίο για 15 χρόνια, χωρίς να υπάρχει καμιά δυνατότητα να υπάρξει κάποια φωνή αντίστασης στις μνημονιακές πολιτικές, ενάντια στην ανεργία, ενάντια στην καταστροφή της χώρας που έχουν φέρει όλες αυτές οι πολιτικές. Κυρία Μιχαλίτση, μας ενημερώνουν συνέχεια από το Control ότι διάφορα site αναμεταδίδουν το πρόγραμμά μας. Το καινούργιο είναι το παρασκήνιο GR που έχω να προσθέσω. Εκπέμπει η ΝΕΤ και στην Πάτρα και σε όλη το πρόγραμμα μας, μάλλον της ΕΡΤ, και στην Πάτρα και σε όλη τη Δυτική Ελλάδα και στα Δωδεκάνησα. Ήθελες να ρωτήσεις τεχνικά. Τεχνικά που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Τεχνικά βρισκόμαστε, αυτή τη στιγμή έχουμε πληροφορίες ότι είναι εκατοντάδες τα site που αναπαράγουν και αναμεταδίδουν το πρόγραμμά μας. Το δεύτερο είναι ότι έχουμε βγάλει έναν πομπό στον αέρα επίγειας ψηφιακής τηλεόρασης, ψηφιακό πομπό, που εκπέμπει στην περιοχή των βορειοανατολικών προαστίων. Αυτός ο πομπός βγήκε από χτες στο κανάλι 52, που ήταν το πραγματικό κανάλι, στη θέση της ΝΕΤ, τη θέση που είχε η ΝΕΤ δηλαδή. Μας ανοίξανε... Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι οι κάτοικοι των βορειοανατολικών προαστίων, αν βάλουν τώρα ΝΕΤ, θα δούνε το πρόγραμμα 52. Αν βάζανε ΝΕΤ χθες, θα βλέπανε κανονικά, χωρίς καμία αλλαγή, το πρόγραμμά μας που βγαίνει αυτή τη στιγμή. Όμως η κυβέρνηση αποφάσισε, έδωσε εντολή. Διαστόματος κύριου Στουρνάρα. Διαστόματος δεν γνωρίζω ποιου, να ανοίξουν έναν πομπό στην ίδια συχνότητα που βγαίναμε εμείς, στην 52, ώστε να μας παρεμβάλλει, να δημιουργήσει παρεμβολές, και από χτες το βράδυ δεν φαινόταν καθόλου το σήμα μας. Το μεταφέραμε στο κανάλι 48, που ήταν το δεύτερο μπουκέτο μας. Το κανάλι 48 στην Αττική ήταν το δεύτερο μπουκέτο μας, που βγάζαμε το RIXAT, το BBC World κτλ. Και πάλι έβγαλαν πομπό που μας έκανε παρεμβολές. Αυτή τη στιγμή έχουμε βγάλει τον πομπό μας και μπορούν να το δουν όλοι οι τηλεθεατές των βορειοανατολικών προαστίων στο κανάλι 40. Αλλά θα πρέπει να συντονίσουν τους δέκτες τους στο κανάλι 40. Τραγικός δεν είναι όλος αυτός ο κλεφτοπόλεμος? Πάντως, ο κύριος Τουρνάρας έστειλε και έγραφε που ζητάει να διωχθούν όλοι οι σταθμοί όσοι αναπαράγουν. Κύριε Καλβατζή, μας συγχωρείτε, βλέπουμε τον πρόεδρο της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ να έχει ανέβει ήδη στο βήμα.